αλλάζει σύμφωνα με το τυπικό της Εκκλησίας μας τη σειρά των Ευαγγελικών Παραβολών για να γνωστεί προς τιμή του και πάλι το δικό του Ιερό Κείμενο, το οποίο αφορά στη διαπίστωση των μαθητών ότι η εξουσία η οποία τους δόθηκε από τον Κύριο είναι μεγάλη και έμπρακτα αποτελεσματική. Κύριε, και τα δαιμόνια υποτάσσεται ημίν εν το όνομα Σου. Ταυτόχρονα το Ευαγγέλιο που αναγνώστηκε αναφέρεται στην προσευχητική αποκάλυψη του Κυρίου για αυτή την πνευματική εξουσία. Ιδού δίδομη ημίν την εξουσία του πατήν επάνω όφεων και σκορπίων και επί πάσα τη δύναμη του εχθρού και ουδέν ημάς ουμή αδικήσει. Είναι τούτο μη χαίρεται ότι τα πνεύματα ημών υποτάσσεται. Χαίρεται δε ότι τα ονόματα ημών εγγράφει εν της ουρανής και ολοκληρώνεται με τη δοξολογική αγαλίαση. Εξομολογούμε Συ Πάτερ, Κύριε του ουρανού και της γης, ότι απέκρυψες τα αυτά από σοφών και συνετών και απεκάλυψες αυτά νηπίης. Ένα πραγματικά δύσκολο στην ερμηνεία του και στο βαθύτερο περιεχόμενο του κείμενο, το οποίο προσπαθούμε να προσεγγίσουμε με λίγες σκέψεις. Ακούοντας ο Κύριος την διαπίστωση των μαθητών, γεμίζει μέσα του με αγαλίαση, διότι αισθάνεται την αλήθεια ότι διδακτή του Θεού δεν είναι η σοφή και η ευφυής, αλλά τα νήπια και τα μωρά του κόσμου. Αυτή η πηγαία μαγνητίζονται από τη δύναμη και την παρουσία του Θεού. Είναι σοφοί όσοι με προθυμία και ταπείνωση δέχονται στην καρδιά τους το Λόγο Του. Αντίθετη, πάντοτε με τη δύναμη της σοφίας του κόσμου που αποδεικνύεται αδύναμη να συλλάβει και να αγκαλιάσει τον Θεό. Όσο η γνώση και η σοφία τροφοδοτεί τον άνθρωπο απορρίπτοντας τον Θεό, τόσο επιβλαβής και τέλος καταστροφική για τον ίδιο γίνεται, αφού θεοποιεί τον άνθρωπο. Η γνώση έτσι οδηγεί στο εγώ, το οποίο τότε εκτοπίζει ότι άλλο υπάρχει πάνω και πέρα από αυτό το είδωλο. Τυφλωμένη από τον εγωισμό, ο άνθρωπος φυλακίζεται και ζει στα υπαρξιακά του κενά, χωρίς τη δυνατότητα να αντιεντοπίζει. Αντίθετα, η πτωχή το πνεύμα τη και η ταπεινή, οι οποίοι στο αντίκρισμα των άλλων αισθάνονται την ελαχιστότητά τους, προκαλώντας έτσι πλούσια τη χάρη του Θεού. Σε αυτούς ο Θεός αποκαλύπτεται, εμφανίζει το πρόσωπό του και τους χαρίζει τη δυνατότητα κοινωνίας με όλους. Είναι αυτοί που νηπιάζουν στην κακία, στην έπαρση και στον εγωισμό. Νηπίους ονόμασε ο Κύριος όσους βιώνουν την αμαρτωλότητά τους, εξητώντας το έλεος του. Έλεος που δεν αισθάνεται ανάγκη να ζητά και ο υπερήφανος άνθρωπος, επειδή αυταρέσκεια της αυτόπτης γνώσης του τον πλήρωσε στον εγωισμό του. Γι' αυτό και ο Θεός ταπεινής δίδωση χάρη. Το Ευαγγέλιο σήμερα, αδελφοί μου, μας ανυψώνει σε άλλο επίπεδο πραγματικότητας και μας προσγειώνει σωστά στις διαστάσεις του. Μας καλεί να χαιρόμαστε όχι επειδή κάτι άλλο, κάτι καλό κάνουμε, αλλά επειδή αυτό μπορεί να γίνει αιτία να εγγραφούμε στους καταλόγους του ουρανού. Δηλαδή να περάσει το όνομά μας στην αιωνιότητα της βασιλείας του Θεού, που είναι η όντως ζωή η δική μας. Στον κόσμο αυτό οι επιτυχίες μας δικαιώνουν στο επίπεδο που φαίνεστε και είναι παροδικές και περιορισμένες. Μας ικανοποιούν προσωρινά, μα δεν μας γεμίζουν μόνιμα. Μας καθυλώνουν στη γη, μα δεν μας πρόχνουν στον ουρανό. Αντίθετα, οι κατά Θεών επιδιώξεις και στόχοι μας κάνουν αληθινούς ανθρώπους, πραγματικά σοφούς, ουσιαστικά έμπειρους, διότι επιτυγχάνονται όχι με τη δυνατότητα της προσωπικής μας, αλλά με τη δύναμη του Θεού, που ενισχύει την δύναμή μας και θεραπεύει την ασθένειά μας. Η εκπαίδευση αυτή, στο θέλημα του Θεού, δεν διδάσκεται ως κοσμική σοφία, αλλά γνωρίζεται ως μορία στη λογική του κόσμου και βιώνεται μέσα στο κελί της ψυχής μας με σιωπή και ταπεινή καρδιά. Ας αγωνιστούμε να γίνουμε διδακτοί Θεού, εμφανίζοντας αυτή τη διάθεση μαθητείας, ώστε ως μωρά και νήπια αυτού του κόσμου να αποκτήσουμε τη βαθιά σοφία και την αποκαλυπτική σύνεση που θα αναπαύει τους ανθρώπους και θα επιβεβαιώνει το Λόγο του Χριστού. Ναι, ο Πατήρ, και ούτως εγένετο Ευδοκία ευρωσθένου. Αμήν γέννητος. Δύο ανακοινώσεις στην αγάπη σας.
Διεξαγωγή Τετάρτου Διεθνούς Επιστημονικού Συνεδρίου της Ιεράς Συνόδου. Η Ιερά Σύνοδος προσκαλεί άπαντα στους ενδιαφορομένους όπως συμμετάσχουν εις το 4ο Διεθνές Επιστημονικό Συνέδριο με θέμα «Ελληνισμός και Ευρωπαϊκός Διαφωτισμός», το οποίο πραγματοποιείται δια της Ειδικής Συνοδικής Επιτροπής Πολιτιστικής Ταυτότητος την Παρασκευή 23η και το Σάββατο 24η Οκτωβρίου 2015. Την έναρξη του συνεδρίου θα κηρύξει ο Μακαριώτης Αρχιεπίσκοπος Αθηνών και Πάσης Ελλάδος κύριος Ιερώνυμος την 23η Οκτωβρίου ώρα 5 το απόγευμα στο Διορθόδοξο Κέντρο της Ιεράς Μονής Πεντέλης και οι εργασίες θα συνεχιστούν την επομένη 24η Οκτωβρίου από τις 9 πρωινής ως το απόγευμα της ιδίας ημέρας εις την στοά του βιβλίου, Πεσμαζόγλου 5, ο Μητροπολίτης και ο Αρχιερωτικός Επίτροπος, Πρεσβύτερος Πατήρ Ανάργυρος Πακίνος. Την Κυριακή 25 Οκτωβρίου, 6 ώρα το απόγευμα, θα τελεστεί εσπερινός στο εξοκλήσιο του Αγίου Δημητρίου. Ανήμερα της εορτής του Αγίου, ώρα 7 το πρωί, θα τελεστεί Θεία Λειτουργία στο εξοκλήσιο του Αγίου Δημητρίου και στον Ιερό Ναό. Την Κυριακή 18 Δεκεμβρίου, 18 Δεκάτου, σήμερα δηλαδή και ώρα 6 το απόγευμα, θα πραγματοποιηθεί αγιασμός και ομιλία στο Πνευματικό Κέντρο Γάμα Σίγμα Σουρλατζής από το πρωτοσύγκυρο της Ιεράς Μητροπόλεως Μεσογείας και Λαβριωτικής Αρχιμανδρίτη κύριον Ιερόθεο Καλογερόπουλο. Σήμερα έξω από το ναό μας, διατίθεται το Ορθόδοξο Χριστιανικό Περιοδικό προς την Νίκη. Είναι το επίκαιρο τεύχος για την 28η Οκτωβρίου.